επειδή υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και έχουν προκύψει προβλήματα όσον αφορά την επάρκεια του νερού στην περιοχή μας, θεωρήσαμε καλό ότι πρέπει να κάνουμε αυτή την ημερίδα προκειμένου να ενημερώσουμε και στον κόσμο και να ευελπιστώντας ότι θα ακυπνιστεί και θα πάρει κάποια μέτρα ώστε να περάσουμε ένα καλό καλοκαίρι. Το νερό, όπως ξέρετε, είναι η ψυχή του κόσμου μας. Από την υγεία και τη διατροφή και την εκπαίδευση και τις υποδομές, το νερό είναι ζωτικής σημασίας για κάθε πτυχή της ανθρώπινης επιβίωσης και ευημερίας, καθώς και για την οικονομική ανάπτυξη και ευημερία του κάθε έθνους. Αλλά στα αγώνα του νερού, αυτή η πολύτιμη ψυχή δηλητηριάζεται από τη ρύπανση και αποστραγγίζεται από την υπερβολική χρήση. Με τη ζήτηση νερού να αναμένεται να υπερβεί την προσφορά κατά 40% μέχρι το τέλος της δεκαετίας που μας έρχεται. Αυτά ανέφερε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ στο πρόσφατο διάγγελμά του για το νερό. Είδαμε προημερώνοντα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός αναγκάστηκε να κάνει αίτηση να υπάρχει περιορισμός στην κατανάλωση του νερού για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις συνθήκες. Ακούμε τα τελευταία χρόνια ότι ο επόμενος πόλεμος θα είναι για το νερό. Όμως ο πόλεμος εδώ έχει αρχίσει. Βλέπουμε εμείς, εγώ και εγώ προσωπικά, μια και είμαι και στη ΔΕΙΑ, βλέπουμε τις συμπολίτες μας να τσακώνονται γιατί έχει αφήσει το λάστιχο και τρέχει και εγώ δεν έχω κύκλο νερό. Βλέπουμε μια κοινότητα με την άλλη να λένε ότι εκεί γίνεται υπερβολική κατανάλωση νερού και εμείς δεν έχουμε νερό. Βλέπουμε στα χωράφια τσακώνονται μεταξύ τους γιατί εσύ ποτίζεις και εγώ δεν έχω τη δυνατότητα να ποτίσω. Άρα κάτι πρέπει να γίνει για αυτό το θέμα. Γι' αυτό έχουμε καλέσει στο βήμα, καλέσαμε στην πολίτη μας, τον Πέτρο τον Αχιλλεόπουλο, να μας ενημερώσει ευελπιστώντας ότι θα υπάρξει ενημέρωση και θα υπάρξει ευαισθητοποίηση του κόσμου όσον αφορά αυτά τα θέματα. Θα σας ευχαριστώ και πάλι για τη συμμετοχή σας και θα ήθελα να καλέσω την κυρία Βιερνοπούλου για έναν σύντομο χαιρετισμό που είναι και στην Επιτροπή Περιβάλλοντος στη Βουλή. Αγαπητέ φίλες και φίλοι, θα ήθελα αρχικά να συγχαρώ τη διοίκηση του Εργατικού Κέντρου Πύργου για την πρωτοβουλία να αναπτύξουμε σήμερα το θέμα της διαχείρισης του νερού υπό την πίεση της κλιματικής κρίσης. Και είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι έχουμε μαζί μας αξιόλογα μέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης, τους δημάρχους μας, τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και έναν αγαπημένο φίλο και πολύ σημαντικό διδάκτορα φυσικής ωκεανογραφίας, τον κύριο Πέτρο Αχιλλεόπουλο, που με τις εξειδικευμένες γνώσεις του μπορεί να συμβάλλει σχετικά σε αυτή τη συζήτηση. Πέτρο, καλώς ήρθες, άλλωστε η Ηλία είναι ο τόπος σου. Το θέμα των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής στον κύκλο του νερού αφορά άμεσα τη χώρα μας, αλλά και την περιοχή της Ηλίας και έχει επανειλημμένα απασχολήσει την Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής και την Υποεπιτροπή Υδατικών Πόρων, η οποία είναι αρμόδια για αυτά τα θέματα και στην οποία σας καλώ να έρθετε και ο ΣΚΟΕΒ, το ΕΒ, αλλά και οι υπηρεσίες ύδατος του νομού Ηλίας να κάνουμε μια ειδική συνεδρίαση για τα θέματα της περιοχής μας. Το έχουμε πει άλλωστε μαζί με την παρουσία και του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και του Υπουργείου Περιβάλλοντος και όλων των αρμοδίων φορέων για να μπορέσουμε να αναζητήσουμε λύσεις. Από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι ο κύκλος αυτού και η κρίση του νερού τροφοδοτείται κυρίως από την κλιματική κρίση, όπως είπαμε, που είναι και το αντικείμενο της ημερίδας σήμερα, η οποία εντείνεται και από την αύξηση του παγκόσμιου πληθυσμού και της κατανάλωσης, αλλά σε χώρες όπως είναι η Ελλάδα που δεν αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα του υπερπληθυσμού, κυρίως έχουμε μη βιώσιμη διαχείριση των πόρων, αλλά και σε μερικές περιπτώσεις και θέματα ρήπανσης. Η γεωργία είναι ένας από τους τομείς να μπορέσουμε όλοι μαζί με τα νέα εργαλεία, με τη γεωργία ακριβίας, με τις νέες συμβάσεις, με τα πάρκα τα οποία έχουμε ούτως ή άλλως και εσείς εξυπηρετήσετε και μέσα από την περιφέρεια, να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην διαχείριση του νερού την επόμενη μέρα. Σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτό το πειραματισμό, είμαστε όλοι κοντά σας, στέκομαι αρρωγούς στο έργο σας και άλλωστε αύριο έχουμε ένα ραντεβού να τα δούμε παρακάτω τα θέματα. Εκ μέρους λοιπόν της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής
και της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων, σας μεταφέρω το μήνυμα ότι είμαστε εδώ και ότι έχουμε τα εργαλεία να προχωρήσουμε για τη βιώσιμη διαχείριση του πολύτιμου πόρου του νερού. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Γερινοπούλου. Μαζί μας είναι και οι τρεις πρόεδροι φορέων που διαχειρίζονται το νερό. Είναι η πρόεδρος της ΔΕΙΑ του Πύργου, κυρία Λικάκη, ο κύριος Αλεξανδρόπουλος, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ της Ολυμπίας και ο κύριος Παρασκευόπουλος, ο πρόεδρος του ΟΕ. Και τώρα να καλέσουμε τον κύριο καθηγητή να μας κατατοπίσει, να μας συμβουλεύσει και να ακούσουμε αυτά που θα μας πει. Καλωσορίζατε. Υπάρχει ήχος. Κυρία Βουλευτική Πρόεδρε της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής, κυρία Περιφερειάρχη, κύριοι Δήμαρχοι του Πύργου και της Αμαλιάδας, κύριοι Πρόεδρε του ΚΟΕ, εκπρόσωποι των ΚΟΕ, εκπρόσωποι άλλων φορέων, κυρίες και κύριοι. Άκουσα με πολύ προσοχή την αγωνία που εξέπεψαν όσοι ανέφεραν στο Δήμο για να φέρουν χαιρετισμό. Και οι Δήμαρχοι και κυρίως ο πρόεδρος του ΟΕΠ. Και αναρωτιέμαι γιατί έχουμε φτάσει τώρα σε αυτή την πολύ συγκεκριμένη κατάσταση. Στα στενά χρονικά περιθώρια αυτής της ομιλίας θα επιχειρήσω να ρίξω φως σε πτυχές της κλιματικής αλλαγής, ενός ζητήματος το οποίο αποτελεί σήμερα ένα παγκόσμιο πρόβλημα και είναι συνδεδεμένο με το μέλλον της ίδιας ανθρωπότητας, αλλά το κυρίαρχο είναι πώς οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής αποτυπώνονται κατά το λέμε διαχείριση των υδατικών πόρων. Γιατί αυτό είναι το πρόβλημα που καίει σήμερα τον νομό. Και στον τομέα της ίδρυυσης, από ό,τι άκουσα, και κυρίως στον τομέα της άρδευσης. Ακολουθώντας μια δομή παρουσίας την οποία συμβαίνει στη διαφάνεια, θα αναδείξουμε πολύ σύντομα τις επιπτώσεις, τα αίτια δηλαδή της κλιματικής αλλαγής, τις επιπτώσεις στα οικοσυστήματα, στην ανθρώπινη υγεία και στην οικονομία και βέβαια στη συνέχεια θα εστιάσουμε, όπως σας είπα, και θα δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στην διαχείριση των υδατικών πόρων, που είναι και το αντικείμενο της σημερινής ημερίδας. Όμως, πριν πούμε για την κλιματική αλλαγή, καλό είναι να δώσουμε την έννοια τι είναι το κλίμα. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αλλαγή του κλίματος. Κλίμα είναι ο μέσος όρος των παρατηρούμενων μετεωρολογικών φαινομένων για μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδο, συνήθως 25 ετών. Άρα, ό,τι συμβαίνει μέσα σε 25 χρόνια σε μια περιοχή, ο μέσος όρος αυτών των μετεωρολογικών φαινομένων είναι που διαμορφώνει το κλίμα. Και τα κυριότερα στοιχεία που χρησιμοποιούμε είναι η θερμοκρασία, η υγρασία, η ατμοσφαιρική πίεση, η κίνηση στο αέρα, δηλαδή η άνεμη, η νέφωση, η ορατότητα και βεβαίως αυτό που λέμε ατμοσφαιρικές καταπλημμύσεις και αλλιώς η ΕΤΟ, η βροχή, το χαλάθι και το χιόνι. Όλα αυτά μαζί συνθέτουν το κλίμα μιας περιοχής. Το κλίμα στη γη διαμορφώνεται κυρίως από τη δραστηριότητα του ήλιου. Έχουμε μια συνεχή ροή, και βλέπετε στο διάγραμμα, έχουμε μια συνεχή ροή ηλιακής ακτινοβολίας, η οποία φτάνει στην επιφάνεια της γης, θερμαίνει την επιφάνεια και όταν αυξηθεί η θερμοκρασία, η γη ξαναεκπέμπει αυτή τη θερμότητα με τη μορφή υπέρ της ακτινοβολίας πάλι προς το διάστημα. Τα αέρια τα οποία υπάρχουν στην ατμόσφαιρα και κυρίως αυτά που λέμε αέρια του θερμοκηπίου, είναι αέρια τα οποία είναι χρήσιμα. Γιατί αν δεν υπήρχαν αυτά, αν δεν υπήρχε το φυσικό θερμοκήπιο, τότε η θερμοκρασία στην επιφάνεια της γης θα ήταν μείον 18 βαθμούς Κελσίου. Και θα ήταν οι περισσότεροι ζωντανοί οργανισμοί θα είχαν παγώσει.
Άρα, το διοξείδιο του άνθρακα, το μεθάνιο, το υποξίδιο του αζότου, που είναι τα αέρια του θερμοκηπίου, σε ορισμένες ποσότητες είναι ιδιαίτερα χρήσιμο. Φτιάχνουν το φυσικό θερμοκήπιο. Όμως, τι έχουμε παρατηρήσει? Ότι τα τελευταία χρόνια, από την υπερβολική χρήση ορυκτών, από την κάψη ορυκτών καυσίμων, πετρέλαιο, φυσικό αέριο, γεκίτες, άνθρακα κτλ., οι συγκεντρώσεις των αερίων του θερμοκηπίου έχουν αυξηθεί πάρα πολύ, με αποτέλεσμα να εγκλωβίζεται πολύ μεγαλύτερη ποσότητα θερμοκρασίας μέσα στην ατμόσφαιρα και έτσι η μέση θερμοκρασία της Γης τα τελευταία 20 χρόνια έχει κάνει ένα άλμα, έχει ανέβει έναν βαθμό Κελσίου. Αυτό λοιπόν οδηγεί τον πλανήτη σε υπερθέρμανση και έχει κλιματολογικές αλλαγές. Και θα δούμε πώς αυτές εκδηλώνονται. Εδώ βλέπετε ποια είναι τα αέρια του θερμοκηπίου και πώς συμμετέχουν οι ανθρωπογενείς ρήποι, δηλαδή οι ρήποι από την ανθρωπογενή δραστηριότητα, και βλέπουμε ότι το διοξείδιο του άνθρακα είναι το αέριο που είναι κυρίως υπεύθυνο για το φαινόμενο του θερμοκηπίου και συμμετέχει κατά 60% στη δημιουργία του. Βέβαια η φύση έχει φροντίσει ο κύκλος του άνθρακα, του διοξειδίου του άνθρακα, να είναι ισορροπημένος, έτσι. Όσο το διοξείδιο του άνθρακα εκπέμπεται από τις διάφορες φυσικές διαδικασίες, η ίδια ποσότητα να απορροφάται με άλλες διαδικασίες και έτσι υπάρχει μια απόλυτη ισορροπία των συγκεντρώσεων στην ατμόσφαιρα. Εδώ βλέπουμε για παράδειγμα ότι από τις διαδικασίες της έξτατης ισοδιαφορίας που είναι στα φυτά, από την αποσύνθεση των διαφόρων οργανισμών, φυτικών και ζωικών οργανισμών, εκπέμπονται συνεχόμενα στα ατμόσφαιρα διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο βεβαίως απορροφάται πάλι μέσα από τη φωτοσύνθεση και στις υπήρους, στα δάση, αλλά κυρίως στη θάλασσα από τη φωτοσύνθεση που κάνει το φυτοπλανκτόν. Άρα υπήρχε μια ισορροπία. Εδώ θα βρείτε ότι οι ανθρωπογενείς εκπομπές είναι 9 γιγατόνοι, περίπου 3 με 4% του διοξειδίου του άνθρακα που παράγεται από φυσικές διαδικασίες. Παρ' όλα αυτά, αυτή η μικρή επιβάρυνση είναι αυτή που έχει δημιουργήσει το πρόβλημα. Σύμφωνα με δορυφορικές παρατηρήσεις που έχει κάνει η NASA και τις οποίες εσείς βλέπετε στους χάρτες, η συγκέντρωση του διοξειδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα από το 2000 στο 2002 ήταν 374 ppm και το 2022 έχει φτάσει 420 ppm. Βλέπουμε την αύξηση και βλέπουμε την αλλαγή του χρώματος στο χάρτη. Η τελευταία μέτρηση, την οποία πήρα όταν άρχισα να προετοιμάζω αυτή την ομιλία, τον Απρίλιο του 2024 έχει φτάσει 427 ppm. Άρα είναι η συγκέντρωση, η αυξημένη συγκέντρωση του διοξειδίου του άνθρακα είναι μια πραγματικότητα. Σε αυτό το χάρτη βλέπουμε ποιες χώρες εκπέμπουν περισσότερο ή λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα. Όσες χώρες είναι με πράσινο, είναι χώρες οι οποίες απορροφούν περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα από αυτό που εκπέμπουν. Όπως είναι η Ρωσία, ο Καναδάς, η Αργεντινή. Ενώ οι καφέιφες, δηλαδή οι χώρες που φαίνεται να βγαίνουν από το χάρτη, όπως είναι η Κίνα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ιαπωνία, η Ινδία και η Βραζιλία, είναι οι χώρες που εκπέμπουν πολύ περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα από ό,τι απορροφούν. Πάλι τα δεδομένα που σας δίνω είναι από στοιχεία της NASA, ακριβή στοιχεία. Βλέπουμε ότι το 1908 η θερμοκρασία, η μέση θερμοκρασία στην επιφάνεια της Γης ήταν κάτω κατά 0,42 βαθμούς, περίπου μισό βαθμό. Το 1948 ήταν μείον 0,11. Το 1988 έχει πάει στο συν 0,39, το 2022 στο 0,99. Δεν βλέπουμε τους χάρτες, να μετακινούνται συνεχόμενα τα χρώματα προς το κόκκινο και το 2023 έφτασε και ξεπέρασε τον 1 βαθμό Κελσίου. Εδώ βλέπουμε από το 1880 μέχρι το 2020 τη μεταβολή
της μέσης θερμοκρασίας της επιφάνειας της Γης, που έχει την μέσα τέλεια της Υπήρους, γιατί τη θάλασσα είναι για όλη την επιφάνεια της Γης, βλέπουμε ότι από το 1880 έχουμε μία μεταβολή της τάξης 1,36 βαθμούς. Έχει ανέβει η μέση θερμοκρασία της Γης. Και βέβαια, με αυτές τις παρατηρήσεις, δεν συμφωνεί, δεν είναι μόνο της NASA, και άλλοι διεθνείς οργανισμοί έχουν αντίστοιχες παρατηρήσεις και τα δεδομένα του συνειδητού. Εδώ βλέπουμε ποιες είναι οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Η άνοδος της θερμοκρασίας δεν σημαίνει απαραίτητα στο κλίμα σε όλες τις περιοχές του κόσμου. Άλλες περιοχές θα είναι πιο ζεστές, άλλες θα είναι πιο κρύες. Και ανάλογα θα επηρεαστούν και τα επίπεδα υγρασίας του πλανήτη, οπότε αλλού θα έχουμε συνθήκες ξηρασίας, αλλού θα έχουμε υπερβολικά μεγάλες βροχοπτώσεις. Δηλαδή, η κλιματική αλλαγή οδηγεί σε αύξηση της εμφάνισης ακραίων καιρικών φαινομένων που είναι απρόβλεπτα και βεβαίως έχουν σοβαρές επιπτώσεις και στα οικοσυστήματα, ξηρασία, πλημμύρες, υψηπάγων, κίνδυνο εξαφάνισης ειδών, έχουν επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία. Βλέπουμε αρρώστιες που δεν υπήρχαν εξαφανιστεί να επανέρχονται, τραυματοσία, άγιος πυρετών κτλ. Αλλά το κυριότερο έχουν επιπτώσεις και στην οικονομία. Τι είναι ακραία καιρικά φαινόμενα? Σε έναν τόπο θα σημαίνει κάτι πολύ ακραίο. Πολύ υψηλές τιμές ή πολύ χαμηλές τιμές, είτε της βροχής, είτε του χιονιού κτλ. Ακραία φαινόμενα λοιπόν είναι οι καύσονες. Έχουμε έντονες καταιγίδες, πολλές βροχοπτώσεις ανεμοστρόβιλους. Είναι η ανομβρία. Αυτά δημιουργούν κατά τρόπους ξηρασία, σε άλλες περιοχές ερημοποίηση, πλημμύρες. Εδώ βλέπετε τις πλημμύρες στο πύργο τον Νοέμβριο του 2019 και βεβαίως την ψιδρία. Φανταστείτε ότι στην κάτω φωτογραφία είναι το φράγμα του πύργου. Εκτιμάται ότι αν ανέβει η θερμοκρασία στους 1,5 με 2,5 βαθμούς ακόμη, τότε το 20 με 30% των ζωντανών οργανισμών του πλανήτη θα αντιμετωπίσουν κίνδυνο εξαφάνισης και ζώων και φυτών. Μία από τις μεγάλες επιπτώσεις και σοβαρές επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής είναι το λιώσιμο των παγετών. Βλέπετε τις παρατηρήσεις τα τελευταία χρόνια από το 1979, βλέπουμε τους πάγους στην Αρκτική, έτσι πώς ήταν το 2016, το έλλειμμα που υπάρχει το 2022. Και το πρόβλημα αυτό είναι σοβαρό, όχι μόνο γιατί το νερό που λιώνει κυρίως από τους παγετώνες της ξηράς οδηγεί στην άνοδο της άκρης θάλασσας που θα δούμε μετά, αλλά γιατί στους παγετώνες το γλυκό νερό που υπάρχει είναι το τελευταίο απόθεμα της ανθρωπότητας διαβίωσης. Από το λιώσιμο των πάγων έχει διαπιστωθεί ότι ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας στον παγκόσμιο ωκεανό. Τα τελευταία 30 χρόνια έχει ανυψωθεί 103 χιλιοστά, δηλαδή 10,3 εκατοστά. Λίγο θα έλεγε κανείς. Όμως, αυτό που έχει σημασία είναι ότι ενώ το 1993 η στάθμη ανέβηκε 2 χιλιοστά σε ένα χρόνο, το 2023 ανέβηκε 4 χιλιοστά σε ένα χρόνο. Δηλαδή, αυξάνεται ο ρυθμός ανόδου. Έτσι, εκτιμάται ότι πάρα πολλές περιοχές, ειδικά παράκτιες περιοχές, θα αντιμετωπίσουν προβλήματα ή θα βρεθούν κάτω από τη στάθμη του νερού. Μάλιστα, στην τέταρτη έκθεση αξιολόγησης που έκανε η Παγκόσμια Διάσκεψη για την Κλιματική Αλλαγή, προέβλεψε ότι μετά το 2080 πολλά εκατομμύρια ανθρώπων θα επηρεαστούν από πλημμύρες λόγω της ανόδου της άτμης της θάλασσας. Για να κλείσω για τις επιπτώσεις, αναφερόμενο στις πυρκαγιές. Τα δάση, γενικά η φυτική βλάστηση, είναι εκείνος ο μηχανισμός που απορροφά το διοξείδιο του άνθρακα μέσα από τη φωτοσυντηρία και το κάνει βιομάζα. Θα πρέπει λοιπόν μπροστά στα προβλήματα της κλιματικής αλλαγής που αντιμετωπίζουμε, η φροντίδα μας για τα δάση να είναι υψηλής προτεραιότητας. Δυστυχώς όμως διαπιστώνουμε ότι
Τα ακραία καιρικά φαινόμενα, οι καύσονες και η ξηρασία έχουν οδηγήσει στη αύξηση της συχνότητας, της έντασης και της έκτασης των πυρκαγιών. Εδώ βλέπουμε το χάρτη της Ελλάδας μετά το 2002 τις φωτιές στο Κουρίγι. Βλέπουμε για παράδειγμα ότι η Ελλάδα έχει κατά μέσο όρο 47.462 στρέμματα αναδεσική πυρκαγιά, και αυτά τα στοιχεία είναι μέχρι τις 24/8/23, και κατατάσσεται πρώτη μεταξύ 20 μεσογειακών χωρών. Είμαστε πολύ μεγάλη διαφορά. Δεύτερη είναι η Αλγερία και τρίτη είναι η Συρία. Βέβαια, το πρόβλημα δεν έχει μόνο η Ελλάδα. Αυτή η τάση με τις πυρκαγιές αφορά, θα έλεγα, τη Βόρεια Μεσόγειο, Πορτογαλία, Ισπανία, τη Νότια Ιταλία, βεβαίως και την Ελλάδα. Οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής δεν εκδηλώνονται παντού και με τον ίδιο τρόπο. Το είπα ήδη και νωρίτερα, αλλού έχουμε έντονες βροχοπτώσεις, αλλού έχουμε ξηρασία. Γι' αυτό λοιπόν και οι συνέπειες είναι διαφορετικές στα διάφορα μέρη του κόσμου. Ας δούμε λοιπόν τις συνέπειες στην Ευρώπη. Στη Βόρεια Ευρώπη αυξάνονται οι βροχοπτώσεις και οι πλημμύρες γίνονται συνήθες φαινόμενο του χειμώνα. Οι χώρες της κεντρικής και νότιας Ευρώπης γίνονται συχνότερα από καύσωνα, δασικές πυρκαγιές και ξηρασίες. Στις περιοχές της Μεσογείου η λειψιδρία αυξάνεται με αποτέλεσμα βέβαια να μεγαλώνει το κίνδυνο της ξηρασίας και ανεξέλεγκτων πυρκαγιών, και είδαμε το παράδειγμα νωρίτερα. Στις αστικές περιοχές που ζουν οι 4 στους 5 Ευρωπαίους έχουμε περισσότερους καύσωνες, έχουμε πλημμύρες και βεβαίως υπάρχει και ένας κίνδυνος από την άνοδο της άμυνας στις λεγόμενες κάτω χώρες. Να δούμε ποιες είναι οι συνέπειες στην Ελλάδα. Μελέτη του ΟΗΕ δείχνει πως η Ελλάδα και ολόκληρη η Μεσόγειος συγκαταλέγεται ανάμεσα στα 18 καυτά σημεία του πλανήτη που θα αντιμετωπίσουν τα μεγαλύτερα προβλήματα εξαιτίας της εντυνόμενης αλλαγής του κλίματος. Και σύμφωνα με έρευνα που έχει κάνει Βεβέρ Φελάς και το Εθνικό Αστεροσκοπείο με τίτλο «Το αύριο της Ελλάδας», τι προβλέπει? Ότι οι περιοχές Θεσσαλονίκης, Λάρισσας, Λαμίας, Πάτρας και Πύργου θα υπόκειται επιπλέον σε 20 μέρες καύσωνα κάθε χρόνο. Στην Ανατολική Ελλάδα, στον άξονα Αθήνα, Λαμία, Λάρισα, Μόρος και Θεσσαλονίκη, θα μειωθεί η συνολική βροχόπτωση, αλλά θα αυξηθούν κατά 10-20% οι ακραίες βροχοπτώσεις. Έτσι είδατε τι έγινε στον τόπο της Λάρισσας. Καθώς και ο κίνδυνος ανεξέλεγκτων δασικών πυρκαγιών. Τέλος, βεβαίως υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για ερημοποίηση νέων εκτάσεων και μείωση της διαθεσιμότητας του νερού. Τελειώνοντας, να κάνουμε και μια αναφορά στις επιπτώσεις που έχουν οι αλλαγές του κλίματος στην ανθρώπινη υγεία. Σύμφωνα με σχετικές εκθέσεις παγκόσμιων οργανισμών που ασχολούνται με θέματα υγείας και σε μια έκθεση που εξετάζεται η τροπτότητα της κοινωνίας έναντι αυτών των επιπτώσεων, καθώς και η ανάπτυξη της περιβαλλοντικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο τρόπος εφαρμογής των εθνικών και διακρατικών σχεδίων προσαρμογής για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, εκεί διαπιστώνεται ότι οι επιπτώσεις στην υγεία συνδέονται και με τα ακραία καιρικά φαινόμενα, με τις αλλαγές στην κατανομή των κλιματικά ευαίσθητων νόσων και βεβαίως με αλλαγές στις περιβαλλοντικές και κοινωνικές συνθήκες, χωρίς να μπαίνω σε λεπτομέρειες. Δηλαδή, η κλιματική αλλαγή επηρεάζει την υγεία και αξίζει να αναφέρουμε ότι έχει καταγραφεί αύξηση της θνησιμότητας λόγω της θερμοκρασίας. Πριν 15 μέρες, όλοι θα ακούσατε τι έγινε στο προσήλυμα στην Έκραση και ανθρώποι πεθαίνουν από θερμοκρασία. 12 χώρες της Δυτικής Ευρώπης το 2003 δήλωσαν 70.000 θανάτους λόγω του καύσωνα. Και ταυτόχρονα οι καύσωνες προκαλούν ασθένειες και σε μια έκθεση που του Γετνό αναφέρεται ότι
Έχουμε από την υπερβολική ζέστη, καρδιακά προβλήματα, αναπνευστικά, νεφρική νόση, διαβήτη, υποθερμία, προβλήματα πνευματικής υγείας, ακόμη και χρόνες γεννήσεις αναφέρονται σε διεθνείς μελέτες στη ζέστη των καύσεων. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, κάνοντας μια εκτίμηση το 2017 για το τι πρόκειται να συμβεί, εκτιμά ότι κατά την περίοδο 2030-2050 αναμένεται ότι η κλιματική αλλαγή θα προκαλεί περίπου 250.000 επιπλέον θανάτους κάθε χρόνο λόγω υποσιτισμού, ενεργοσίας, διάρκειας και θερμικού στρες. Ότι τα κόστη για την υγεία λόγω της κλιματικής αλλαγής, και δεν συνυπολογίζονται τα κόστη που δίνουμε στα νοσοκομεία στις δομές σήμερα, εκτιμάται ότι θα είναι μεταξύ 2 και 4 δισεκατομμύρια δολάρια Αμερικής έως το 2030. Και ταυτόχρονα περιοχές που έχουν χαμηλό επίπεδο υποδομές όσον αφορά την υγεία, κυρίως σε αναπτυσσόμενες χώρες, δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες που προκαλεί κλιματική αλλαγή, αν δεν βοηθηθούν χωρίς βοήθεια για να κάνουν την αναγκαία προσαρμογή. Ας δούμε και λίγο το οικονομικό κόστος της κλιματικής αλλαγής για την Ελλάδα. Η Τράπεζα της Ελλάδας το 2011 σε έκθεσή της επισημαίνει ότι για τη χώρα μας το κόστος θα είναι πολύ ψηλό. Στο δυσμενέστερο σενάριο το κόστος για την ελληνική οικονομία θα είναι 701 δισεκατομμύρια ευρώ, ποσό υπερδιπλάσιο του χρέους του 2009, ενώ αν υιοθετήσουμε πολιτικές που προστατεύουν το κλίμα και αν η Ελλάδα μειώσει δραστικά τις εκπομπές στο πλαίσιο της παγκόσμιας προσπάθειας, το κόστος θα μειωθεί κατά 265 δισεκατομμύρια και θα φτάσει στα 436 δις. Άρα έχει και μεγάλο οικονομικό κόστος. Είναι ένοχη η ανθρωπότητα για την κλιματική αλλαγή. Τα τελευταία 20 χρόνια η αύξηση της παγκόσμιας θερμοκρασίας λόγω του φαινομένου του θερμοκηπίου και η αλλαγή του κλίματος από τον άνθρωπο έχουν γίνει σχεδόν αποδεκτές ως πραγματικότητα. Δημιουργώντας έτσι στην κοινωνία μια βαθιά θερημένη αντίληψη της κλιματικής αλλαγής της επόμενης, που είναι συνώνυμη με την υπερθέρμανση του πλανήτη. Και αυτό βεβαίως συντηρείται καθημερινά σε όλα τα μέσα ενημέρωσης, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, και πολλές κυβερνήσεις έχουν δηλώσει την πίστη τους ότι κατά μεγάλο μέρος ο άνθρωπος είναι εκείνος που προκαλεί την παγκόσμια αλλαγή του κλίματος. Και βέβαια κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει ότι ο άνθρωπος ήταν και είναι υπέρμετρα καταστροφικός και ασύντοτος με το περιβάλλον του, έχει σοβαρή ευθύνη για την υποβάθμιση του περιβάλλοντος, για την ατμοσφαιρική ρύπανση, για τη μόλυνση του εδάφους ή της θάλασσας, για την καταστροφή των φυσικών πόρων με την ιστική εκμετάλλευση που κάνει, για τις πυρκαγιές, για τις πυρηνικές δοκιμές, τα ατομικά, την όψη, για όλα αυτά έχει ευθύνη. Και σίγουρα με αυτές τις παρεμβάσεις στο περιβάλλον διαμορφώνει και επηρεάζει το μικροκλίμα μιας περιοχής. Όμως, η παγκόσμια κλιματική αλλαγή είναι ανθρωπογενές φαινόμενο ή είναι απλά ένας κανόνας της φύσης? Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι, κοιτάξτε, η φύση τα υφέστη αυτό που το διοξείδιο του άνθρακα που κάνουν σε μια έκρηξη είναι πολύ περισσότερο από ό,τι βγάζουν όλα τα εργοστάσια που δουλεύουν στη γη. Ότι από τα ζώα, από τη δάση προέρχονται από φυσικούς οργανισμούς πολύ περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα από ό,τι εκπέμπουμε εμείς. Εμείς εκπέμπουμε 3 με 4%. Γιατί να φταίμε εμείς, οι άνθρωποι δηλαδή, για να μην είναι το φαινόμενο μια φυσική διαδικασία? Και έτσι έχει αναπτυχθεί ένας προβληματισμός αν η κλιματική αλλαγή είναι μια αναπτυκτική αλήθεια ή μια εξαιρετικά δημοφιλής αυταπάτηση. Γιατί μερικά χρόνια πριν υπήρξαν σενάρια τα οποία άγγιζαν τα όρια μιας περιβαλλοντικής τρομοκρατίας. Δείτε εδώ τις εφημερίδες της δεκαετίας του 80. Απογευματινή. Σε 25 χρόνια η Μεσόγειος θα έχει πεθάνει.
Νέα περίοδος παγετώνων έρχεται στη γη σε 20 χρόνια. Θα φοβόσουμε. Δεν τους έχουμε πεθαίνεις. 20 χρόνια έμεναν στον πλανήτη Γη. Πέρασαν τα 20, πέρασαν τα 25, δώσε χρόνια. Είμαστε καλά ακόμη. Θέλω να πω λοιπόν ότι τα υπέρμετρα, τα υπερβολικά σενάρια περιβαλλοντικής καταστροφής, όποτε και αν αυτά εκδηλώνονται σε διάφορες εποχές, δεν συμβάλλουν στην κατανόηση του προβλήματος από τους πολίτες. Θα έλεγα ότι μάλλον δημιουργούν προβληματισμό, δισταγμό και αντιρρήσεις. Γι' αυτό και τα δεδομένα που παρέχονται ακόμη και σε μια ενημερωτική συζήτηση όπως κάνουμε τώρα, θα πρέπει να είναι ακριβή, έτσι ώστε να είναι και αληθινά και τα κατανοητά και μη αμφισβητούμενα. Γιατί η θερμοκρασία της Γης πάντα αλλάζει. Εδώ δείτε τα 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια, τα τελευταία 13.000 χρόνια, πώς έχει αλλάξει η θερμοκρασία της Γης. Και τώρα είμαστε εκεί. Και είμαστε πολύ χαμηλότερα από τις υψηλότερες θερμοκρασίες που έχουν συγκροθεί στο παρελθόν. Αν δούμε και ένα χάρτη που μια κατανομή της θερμοκρασίας τα τελευταία 1200 χρόνια, τι βλέπουμε? Ότι την περίοδο του Μεσαίωνα, ανάμεσα εδώ στο 14ο αιώνα και στο 16ο, η θερμοκρασία έπεσε πολύ χαμηλά. Είχαμε μια πολύ ψυχρή περίοδο. Ενώ νωρίτερα η θερμοκρασία ήταν επάνω και είχαμε μια θερμή περίοδο. Δηλαδή, συνεχόμενα, μέσα στους αιώνες, έχουμε μεγάλες κλιματικές αλλαγές που κρατάνε πάρα πολλά χρόνια. Και αυτή η περίοδος εδώ, η ψυχρή περίοδος που έγινε μεταξύ του 14ου και 16ου αιώνα, έχει αποτυπωθεί σε πίνακες της εποχής και είναι γνωστό σαν Maunder Minimum. Ταυτόχρονα, πολλοί επιστήμονες λένε ότι, κοιτάξτε, το κλίμα το διαμορφώνει ο ήλιος, η ηλιακή ακτινοβολία. Εντάξει, στην γη έχουμε θέματα με το διοξείδιο του άνθρακα και με τα άλλα αέρια, και πράγματι έχουμε. Όμως, στον Άρη, γιατί λιώνουν οι πάγοι στον νότιο πόλο του Άρη? Η NASA μας έχει δώσει δεδομένα ότι από το 1992 μέχρι το 2008 η κοσμική ακτινοβολία από το ήλιο έχει αυξηθεί κατά 20%. Άρα λοιπόν είναι ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο αποτυπώνεται και σε άλλους πλανήτες. Το έχουμε διαπιστώσει στο Δία, στο Ποσειδώνα, στο Τίτονα, στο Πλούτονα. Παρόμοια διάχυση της θερμοκρασίας. Χωρίς βέβαια να υπάρχουν αριανοί, με εργοστάσια ή να υπάρχει θερμοκρασία του θερμοκηπίου. Άρα είναι πολύ προσύνδετο ότι είναι φυσικό το φαινόμενο. Βλέπουμε εδώ, όλοι ξέρουμε για τον ήλιο πώς λειτουργεί, δεν θα πω σε λεπτομέρειες τώρα γιατί πρέπει να φτάσουμε στο διατάφτα της σημερινής ημερίδας. Ο ήλιος έχει κάνει διάφορους κύκλους, δεν είναι σταθερή η ηλιακή ακτινοβολία που μας στέλνει, έχει εκρήξεις, έχει κοιλίδες, έχει εκλάμψεις. Έτσι, κάθε φορά που μεταβάλλεται η δραστηριότητα του ήλιου, την ακούμε, κλιματικά δηλαδή, εδώ στη γη. Σημασία έχει να δείτε αυτό το διάγραμμα. Είναι ένα διάγραμμα της NASA που δείχνει τη μέση θερμοκρασία της γης που είναι η κόκκινη γραμμή και με το κίτρινο είναι η ηλιακή ακτινοβολία από το 1880 μέχρι το 2020. Βλέπουμε ότι το προηγούμενο διάστημα αυτές οι δύο καμπίνες κινούνται σχεδόν παράλληλα. Άρα η ηλιακή ακτινοβολία και η θερμοκρασία στην επιφάνεια της γης ακολουθούσαν την ίδια πορεία. Ανεβαίναμε και κατεβαίναμε ταυτόχρονα. Παρατηρούμε όμως ότι από ένα σημείο και μετά έχουμε μία απόκληση. Ενώ πράγματι μειώνεται η ηλιακή ακτινοβολία και άρα αυτοί που το 1980 λέγανε ότι θα έχουμε μείωση της ηλιακής ακτινοβολίας μετά από 25 χρόνια, μπορεί να πέσανε 20 χρόνια έξω, αλλά πράγματι, γιατί αυτοί βλέπανε αυτό τότε εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε μείωση της ηλιακής ακτινοβολίας. Αλλά όμως η καμπύλη της θερμοκρασίας στην επιφάνεια της γης συνεχίζει να αυξάνεται. Αυτό τι επιβεβαιώνει? Ότι υπάρχει κάποια δραστηριότητα, είναι το θερμοκήπιο, τα αέρια του θερμοκηπίου, τα οποία έχουν ανατρέψει αυτή τη σχέση. Βέβαια, κάποιοι λένε, μήπως αυτή η πτώση της ηλιακής ακτινοβολίας κάνει αυτή την καμπύλη να κατέβει προς τα κάτω, δηλαδή
να αρχίσει να ψύχεται η επιφάνεια της γης και άρα να γλιτώσουμε από την υπερθέρμανση του πλανήτη. Σύμφωνα με την κυβερνητική ομάδα των Ηνωμένων Εθνών για την κλιματική αλλαγή, η μείωση της ηλιακής ακτινοβολίας θα επιβραδύνει, αλλά δεν θα αντιστρέψει την υπερθέρμανση του πλανήτη. Οι επιστήμονες λένε ότι αυτές οι διακυμάνσεις ηλιακής ακτινοβολίας πολύ μικρό ρόλο παίζουν τελικά στις αλλαγές αυτές του κλίματος που έχουμε παρατηρήσει. Και ότι η θέρμανση από τα αέρια του θερμοκηπίου που έρχονται από την ανθρώπινη δραστηριότητα είναι κατά πολλές φορές ισχυρότερη από οποιαδήποτε επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας. Άρα, το συμπέρασμα, υπεύθυνος για την κλιματική αλλαγή είναι ο άνθρωπος. Για τις διάφορες δραστηριότητες. Και με βάση αυτή την παραδοχή ότι ο άνθρωπος είναι υπεύθυνος, διαμορφώθηκε το πλαίσιο λήψης αποφάσεων και πρωτοβουλειών σε παγκόσμιο επίπεδο και βεβαίως σε αυτό το πλαίσιο τέθηκαν και οι εθνικοί στόχοι και τα χρονοδιαγράμματα για την επόμενη πράσινη μετάβαση. Μια διαδικασία, η πράσινη μετάβαση, που αλλάζει ριζικά το παραγωγικό μας, επηρεάζει όλους τους κλάδους της οικονομίας και έχει πολύ σοβαρές οικονομικές συνέπειες για τους πολίτες, αλλά ταυτόχρονα βεβαίως δημιουργεί ευκαιρίες εύκολου πλούτισμου στις εταιρείες πράσινης τεχνολογίας. Και επειδή σύμφωνα με την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ο ρηπαίνων πληρώνει, για κάθε δραστηριότητα που επιβαρύνει το περιβάλλον με ρήπανση του διοξειδίου του άνθρακα, πρέπει η ζημία που προκαλείται να αντισταθμιστεί με χρηματικό αντίτιμο. Και σήμερα, στο χρηματιστήριο αξιών, ο τόνος του διοξειδίου του άνθρακα έχει 70 ευρώ. Άρα, σας δίνω ένα παράδειγμα. Ένας άνθρωπος που βγάζει ένα κιλό διοξείδιο του άνθρακα την ημέρα και άρα 365 το χρόνο, θα πρέπει να πληρώσει πρόστιμο 25 ευρώ. Και ολόκληρος ο πληθυσμός της γης, που είναι περίπου 7,5 δισεκατομμύρια, πρέπει να πληρώσουν 192 δισεκατομμύρια ευρώ ως περιβαλλοντικό τέλος για την αναπνοή τους. Δίνω το παράδειγμα, για να μην φτάσουν οι βέβαια στιγμή να βάλουν και τέλος στην αναπνοή. Έτσι. Γι' αυτό να πέσει προς το παρόν ελεύθερα, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Να δώσω και ένα άλλο παράδειγμα, ακρότητας ίσως. Και αυτό, επειδή εδώ είναι η βουλευτή μας, πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος και ειδική σε θέματα κλιματικής αλλαγής. Και θέλω αυτό το μήνυμα να το μεταφέρει στα διεθνή φόρα. Για παράδειγμα, έχει διαπιστωθεί ότι οι Αγγελάδες έχουν μια ευθύνη για την κλιματική αλλαγή, γιατί οι εταιρικές τους δημόσεις, το ρεύσιμο κάτι μεθάνιο, τα απόβλητά της προκριές τους, έτσι, έχουν οξύδιο αζότου κατά την αποσύνθεση και έχουν ευθύνη λοιπόν για την κλιματική αλλαγή. Μάλιστα. Ποια είναι η αντιμετώπιση? Σφαγή Αγγελάδων στην Ινδονησία. 200.000 Αγγελάδες πάλι διασφάξουν για να πιάσει η χώρα συγκεκριμένη τους στόχους που έχει βάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Νέα Ζηλανδία. Η φορολογεί το ρέψιμο των Αγγελάδων για να μειωθούν οι εκπομπές μεθανίου. Στην ίδια χώρα. Ομάδα επιστημόνων υποστηρίζει την εκπαίδευση Αγγελάδων να πηγαίνει στην ΟΑΡΕΤ, στο πλαίσιο προγράμματος για τη μείωση των αερίων μεθανίου και αζότου. Και ποια είναι η λύση να προσφάξουμε τις Αγγελάδες? Οι σούπερ Αγγελάδες. Τα βάζουν με την κλιματική αλλαγή. Για την αντιμετώπιση αυτών των επιπτώσεων υλοποιείται πρόγραμμα μείωσης του αριθμού των Αγγελάδων και αντικατάστασης από γενετικά τροποποιημένα βοηδή που θα παράγουν 20 φορές περισσότερο γάλα και θα είναι και περισσότερο μαθητικά σε ασθένειες και παράσταση. Και αντί για κρέας, σκουλί. Μια τροφή πλούσια σε πρωτεΐνη. Συγκριτικά με την παραγωγή κοτόπουλου γυρνού και κοντινού κρέατος επάνατος, διαπιστώθηκε ότι μερικά σκουλίκια και έντομα είναι καλύτερες πηγές πρωτεΐνης για τον άνθρωπο, πιο οικονομικά και λιγότερο γλυκογόνα από τα θηλαστικά. Η υπερβολική αντίδραση είναι ανυπέρβλητη την άγνοια της φαξιμής Αγγελάδας. Υπάρχει υποκρίτηση στα σκοπιμότητα, ό,τι δεν υπάρχει. Εδώ σε αυτό το παράδειγμα,
Έτσι ώστε αυτοί που παίρνουν αποφάσεις για τα αναγκαία απαραίτητα μέτρα έχουμε ανάγκη να αντιμετωπίσουμε σε επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής και πρέπει να είναι προσεκτικοί. Γιατί τέτοιες αποφάσεις δημιουργούν προβλήματα, προβληματισμό στον κόσμο. Υπάρχουν και επιστήμονες, υπάρχουν και αντιρρησίες, όπως υπάρχουν αντιρρησίες σε διάφορα ζητήματα. Και αυτά τα θέματα είναι αυτά τα οποία στο διαδίκτυο γίνονται αντικείμενο σχολιασμού έντονου και αρχίζουν να εμφανίζονται σκοπιμότητες και θεωρίες συνωμοσίας. Γι' αυτό τα ανέφερα εδώ, για να δούμε με ποιο τρόπο και με ποιο σοβαρό τρόπο θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα διάφορα θέματα. Και τελειώνοντας όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, κυρίες και κύριοι, εγώ θεώρησα ότι ήταν σκόπιμο να σας παρουσιάσω και τις αντιτιθέμενες απόψεις σε σχέση με την παρατηρούμενη αλλαγή του κλίματος. Και η επιλογή μου αυτή συνδέεται καταρχήν με την αντικειμενικότητα μιας παρουσίασης. Και γιατί θα ήθελα εγώ ήδη να δώσω απαντήσεις στις αντιτιθέμενες απόψεις που παρουσιάζοντάς σας, γιατί υπάρχουν τα πραγματικά δεδομένα, η κλιματική αλλαγή είναι εδώ, οι επιπτώσεις της δημιουργούν μια ισχυρή πραγματικότητα, την οποία θα αντιμετωπίσουμε μεταφέροντας το ζήτημα στο θέμα. Έτσι λοιπόν, οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής όσον αφορά τα νερά είναι τόσο σοβαρές που έχουν δημιουργήσει μια πραγματικότητα την οποία σας περιέγραψα νωρίτερα, κύριε Δήμαρχοι και πρόεδρος του ΟΕΠ. Είναι ζήτημα κρίσιμο και για την επιβίωσή μας, αλλά και για την οικονομική μας ανάπτυξη. Παγκοσμίως διαπιστώνεται η λεγόμενη κρίση των υδατικών πόρων, που συνοψίζεται σε μια απλή φράση. Δεν έχουμε πάντα στη διάθεσή μας όσο νερό χρειαζόμαστε και στην ποιότητα που το θέλουμε. Και η λεγόμενη κρίση των υδατικών πόρων αφορά περιορισμένη διαθεσιμότητα, συνεχή αύξηση της ζήτησης του νερού, έχουμε ραγδαία πληθυσμιακή αύξηση, ο υδρολογικός κύκλος δεν μπορεί να ανανεώσει τα αποθέματα λόγω της αύξησης της κατανάλωσης. Η κατανάλωση τα τελευταία χρόνια από 600 πήγε σε 5.000 κυβικά χιλιόμετρα το χρόνο. Η μέση. Έχουμε προβλήματα ποιοτικής υποβάθμισης, ρήπανσης των νερών. Έχουμε τις πολιτικές διαχείρισης, άκουσα νωρίτερα τα σχόλια, και βεβαίως έχουμε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Όλα αυτά συνθέτουν τη λεγόμενη κρίση των υδατικών πόρων. Εδώ βλέπουμε ότι η παγκόσμια κατανάλωση νερού έχει αυξηθεί. Στις αναπτυσσόμενες χώρες έχει αυξηθεί κατά 60% από το 2000 μέχρι το 2025 και κατά 22% στις αναπτυσσόμενες χώρες. Άρα υπάρχει μεγάλη κατανάλωση, μεγάλη ζήτηση. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι να δείτε λίγο το αριστερό διάγραμμα. Τι νερά έχουμε στη γη. Από το σύνολο του νερού που υπάρχει στον πλανήτη, το 97% είναι ανημυρό νερό. Είναι στις θάλασσες και στους ωκεανούς. Μόλις το 3% είναι γλυκό νερό. Άρα χρήσιμο για μας. Από αυτό, το 0,3% είναι επιφανειακό νερό και είναι σαν ποτάμια σελήνες και στα έτη. Και το 2,7% βρίσκεται, είναι υπόγειο νερό ή είναι στα χιόνια, στους πάγους και στους παγετώνες. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι το λιώσιμο των παγετώνων είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Άρα, το νερό που είναι στη διάθεσή μας για χρήση από εμάς, την ανθρωπότητα, είναι πολύ λίγο συγκριτικά με το νερό που υπάρχει στο πλανήτη. Η κλιματική αλλαγή, είπατε νωρίτερα ότι προκαλεί τοπικές διαταραχές, αλλάζει τον υδρολογικό κύκλο και άλλο ρίχνει καταιγίδες, άλλο κάνει ξηρασία. Δεν παραλαμβάνουμε. Να δούμε όμως τις εκτιμήσεις του ΟΗΕ. Περισσότερα από 2,6 δισεκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση στην απαιτούμενη ποσότητα καθαρού νερού. 232 εκατομμύρια σε 27 χώρες του τρίτου κόσμου γίνονται σοβαρά από κυψιδρία.
18 χώρες στην Ασία στην Αφρική, τα αποθέματα του συνοριακά τελειώνουν. Ο ΟΗΕ έχει διαπιστώσει ότι ένα παιδί πεθαίνει κάθε 20 δευτερόλεπτα από ασθένειες που σχετίζονται με ελλείψεις σε καθαρό νερό, σε πρόσβαση για καθαρό νερό. Στην Ελλάδα, η μελέτη του Εθνικού Μεσόβιου Πολυτεχνείου αναφορικά με τις επιπτώσεις στους υδατικούς πόρους από την κλιματική αλλαγή εκτιμά ότι η διαθεσιμότητα νερού στην Ελλάδα θα μειωθεί από 10 έως 25% μέχρι το 2030. Η διαθεσιμότητα του νερού θα μειωθεί μέχρι το 25% σε επόμενα 5 χρόνια. Πώς αντιμετωπίζουμε αυτά τα θέματα? Βλέπουμε ότι η διαχείριση των υδατικών πόρων είναι ζήτημα υψηλής προτεραιότητας. Άρα χρειαζόμαστε σχέδια διαχείρισης. Η χώρα μας από το 2003 εναρμόνισε το εθνικό δίκαιο με βάση την Οδηγία 2060 της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει θέσει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο για τον τρόπο που θα διαχειριζόμαστε τα νερά μέσα σε κάθε υδρολογική λεκάνη ή σε κάθε υδατικό διαμέρισμα. Δεν θα πω τώρα αναλυτικά όλα αυτά τα μέτρα τα οποία προβλέπει η οδηγία, δεν χρειάζονται. Εκείνο που πρέπει να τονίσω είναι ότι μέσα σε κάθε υδρολογική λεκάνη θα πρέπει να έχουμε κάνει μελέτη ακριβή και να ξέρουμε τα αποθέματά μας. Επιφανειακά και υπόλοιπα. Να ξέρουμε την ποιότητά του, να ξέρουμε τη μεταβολή του στον χρόνο, να ξέρουμε τις αντίσεις, τις ροές, τις εκροές, έτσι ώστε να γνωρίζουμε ανά πάσα στιγμή το υδατικό ισοζύγιο μιας περιοχής για να ξέρουμε ποιους δυνητικούς χρήστες νερού μπορούμε να εξυπηρετήσουμε, ποιες ανάγκες μπορούμε να εξυπηρετήσουμε. Και αν δεν μπορούμε, ποια είναι εκείνα τα έργα που θα πρέπει να κάνουμε έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε αυτό το έργο. Η πολιτική διαχείριση των υδατικών πόρων έχει 4 αρχές, οι οποίες αφορούν ότι πρέπει τα σχέδια να είναι ολοκληρωμένα, να κάνουν ολοκληρωμένη αντιμετώπιση και των οικονομικών και των περιβαλλοντικών και των κοινωνικών παραμέτρων στη διαχείριση του νερού, ότι θα πρέπει να κάνουμε διαχείριση της ζήτησης αντί για διαχείριση της προσφοράς και η κοστολόγηση του νερού να γίνεται με βάση την πλήρη αξία του. Ενάντια στην άποψη που επικρατεί σήμερα ότι το νερό είναι ένα αγαθό το οποίο πρέπει να παρέχεται δωρεάν. Η οδηγία βάζει αυτή την παράμετρο. Και τέλος, δημιουργεί μηχανισμούς μιας αποκεντρωμένης συλλογικής διαχείρισης των πόρων. Οπότε, θέλω να τον πω και μάλιστα στη διαδικασία διαχείρισης του νερού θα συμμετέχουν οι χρήστες του νερού, κρατικοί φορείς και ιδιώτες. Άρα η οδηγία ουσιαστικά ανοίγει ένα θέμα διαχείρισης του νερού, όχι μόνο από το κράτος, από τους δήμους, αλλά και από ιδιωτικές εταιρείες. Και έτσι αναγκαστικά στο δημόσιο διάλογο γίνεται ένα ζήτημα. Οικονομικό ή κοινωνικό αγαθό το νερό. Η επιστήμη οικονομική δεν είναι οικονομικό αγαθό. Οι πολίτες δεν είναι κοινωνικό αγαθό. Ποιος θα το λύσει το θέμα? Προφανώς η πολιτική. Ο προεδρικός της σωστής ισορροπίας για το αν θα έχουμε το νερό, θα το αντιμετωπίσουμε σαν οικονομικό αγαθό, δηλαδή σαν εμπόρευμα ή σαν κοινωνικό αγαθό, αυτό μπορεί να γίνει μόνο αποκλειστικά μέσω της πολιτικής διαδικασίας που ξεφεύγει της επιστημονικής σας ενημέρωσης. Τώρα, ερώτημα που τίθεται είναι δημόσιο ή ιδιωτικό αγαθό? Και ποια είναι τα κριτήρια? Θα έχει καθορίσει η Παγκόσμια Τράπεζα ποια είναι τα κριτήρια για χρησιμότητα, για αποκλειστικότητα κτλ. Δεν μπαίνω σε αυτές τις λεπτομέρειες. Τι σημαίνει ιδιωτικοποίηση, τι σημαίνει ελευθέρωση των υπηρεσιών ύδατος? Ενημερωτικά. Ο όρος ιδιωτικοποίηση χρησιμοποιείται στις περιπτώσεις που η διαχείριση της λειτουργίας μιας δημόσιας υπηρεσίας είτε στο ένα μέρος της, είτε κατά μέρος, είτε στο σύνολό της, μεταφέρεται ολόκληρη στον ιδιωτικό τομέα. Ο όρος ελευθέρωση είναι η διαδικασία που μειώνεται ο κυβερνητικός, ο δημόσιος έλεγχος σε ένα τομέα της οικονομίας και ενθαρρύνεται η συμμετοχή των δυνάμεων της αγοράς. Βέβαια, εδώ υπάρχει ένα ερώτημα,
αν και κατά πόσο μπορεί οι ιδιώτες να λειτουργήσουν, μάλλον οι μηχανισμοί της προσφοράς και της ζήτησης, όταν το νερό έχει μειωμένη προσφορά και συνεχώς αυξανόμενη ζήτηση. Άρα ο μηχανισμός, η διαδικασία προσφοράς, ζήτησης και διαμόρφωσης των τιμών, ούτε ανταγωνισμός υπάρχει συνήθως μονοπόλια, δεν λειτουργεί και όπου εφαρμόστηκε διεθνώς, και εδώ είναι στοιχεία επίσημα της Πόλης Ελλάδος, όπου εφαρμόστηκε η ιδιωτικοποίηση δεν απέδωσε τα αναμενόμενα. Στην Αγγλία, για παράδειγμα, αυξήθηκε την νότια 245%. Οι Ιταλοί δεν θέλουν με τίποτα την ιδιωτικοποίηση, κάναν δημοψήφισμα, 95% είπε όχι στην ιδιωτικοποίηση. Τελικά είπαμε ότι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Ένωση του ανάγκασε να το ιδιωτικοποιήσουν. Σε όλες τις χώρες όπου εφαρμόζεται η ιδιωτικοποίηση, είχαμε προβλήματα. Για παράδειγμα, στις Φιλιππίνες το νερό αυξήθηκε 500% η τιμή του. Δεν συντηρούσαν τα δίκτυα, άρχισαν να υπάρχουν προβλήματα, ακούγοντα τη εταιρεία, σχολεία κτλ. Γενικά υπάρχει ένα πρόβλημα όσον αφορά τη διαχείριση του πολύτιμου αγαθού του νερού από ιδιώτες. Όπου γίνεται αυτό, θα πρέπει οι όροι, το πλαίσιο της συνεργασίας να είναι ιδιαίτερα, μα πολύ ιδιαίτερα προσεκτικά. Προσωπικά θεωρώ ότι το νερό είναι δημόσιο κοινωνικό αγαθό, είναι σαν επάρκεια και η απρόσκοπτη πρόσβαση κάθε ανθρώπου είναι ένα αδιαπραγμάτευτο δικαίωμα. Να περάσουμε στο δρόμο μας. Δεν έβαλα τυχαία και δεν έκανα τυχαία τις αναφορές στην ιδιωτικοποίηση. Θα σας πω λίγο το κάτι παρακάτω. Νομός Ηλίας. Πλούσιος στόχος. Έχει ήπιο γεωμορφολογικό ανάγλυφο, εύκολη πεδιάδα, μεγάλο ύψος βροχής, δύο από τα μεγαλύτερα ποτάμια της Πελοποννήσου, τον Αλφιό, τον Ζωροφιά και τον Πινιό, καθώς και μικρότερα ποτάμια που είναι η Γέδα και ο Ιάδωνος. Βλέπουμε ότι έχει πλούσιο υδρογραφικό δίκτυο, το βλέπετε εδώ στα δέντρα, στα τρία ποτάμια. Οι λεκάνες απορροής του Αλφιού αλλά και του Πινιού δεν περιορίζονται μέσα στα διοικητικά όρια του νομού, αλλά είναι και εκτός, είναι και σε άλλους νομούς. Άρα τα νερά που καταλήγουν στην Ηλία έχουν πέσει σε άλλους νομούς και μέσα από το υδρογραφικό δίκτυο έρχονται στην περιοχή μας. Βλέπω για παράδειγμα ότι στην κοιλάδα του Αλφιού το ύψος βροχής είναι 1070 χιλιοστά το χρόνο, πολύ υψηλό. Στην υδρολογική λεκάνη του Πινιού είναι 1100 και βλέπουμε και πόσα εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού πέφτουν σε κάθε περιοχή, πώς είναι η απορροή, πόσο μπαίνει στο υπέδαφος, πόσο μπαίνει μέσα στο υδρολογικό δίκτυο. Από ένα σταθμό μετεωρολογικού που υπάρχει στο Πύργο, σας παρουσιάζω ένα διάγραμμα που δίνει το μέσο ετήσιο ύψος βροχής για περίοδο 25 ετών. Διαπιστώνουμε λοιπόν ότι στην περιοχή του Πύργου το μέσο ύψος βροχής για 25 χρόνια είναι 920 χιλιοστά, αρκετά μεγάλο. Και υπάρχουν 83 βροχερές μέρες μέσα στον χρόνο. Και βεβαίως τα μετρολογικά στοιχεία λένε ότι το κλίμα της περιοχής είναι ιδιαίτερα καλό, μεσογειακό και θερμό, έχει μια μέση θερμοκρασία 18 με 19 βαθμούς Κελσίου και έχει σχετικά υψηλά ποσοστά βροχόπτωσης. Αυτό όμως που εγώ θέλω να σας δείξω σήμερα είναι ότι εάν θα δείτε το όμφρο θερμικό διάγραμμα, δηλαδή βροχοπτώσεις από μια πλευρά και θερμοκρασία από την άλλη, τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι υπάρχει στην περιοχή μια θερμή, σχετικά θερμή και ξηρή περίοδος. Είναι η περίοδος από τα μέσα Απρίλη μέχρι και τα μέσα Σεπτεμβρίου. Αυτή εδώ η ζώνη που έχουμε λίγες βροχοπτώσεις και πολύ ψηλή θερμοκρασία. Άρα έπρεπε όλοι να γνωρίζουμε ότι αυτό το πεντάμινο θα έχουμε υψηλές θερμοκρασίες, δεν θα έχουμε βροχοπτώσεις, άρα θα έχουμε πρόβλημα όσον αφορά τη διαθεσιμότητα των υδροτικών μας χώρων. Δηλαδή, την περίοδο που έχουμε αυξημένη κατανάλωση
και για ίδρυυση και για άρρευση έχουμε μειωμένες προπτώσεις. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα πρέπει πολύ έγκαιρα να έχουμε φροντίσει ώστε να έχουμε στη διάθεσή μας τις απαραίτητες ποσότητες νερού, εξασφαλίζοντας μια μακροπρόθεσμη προοπτική στην επάρκεια των εναλλακτικών πηγών του φωτοσχέδιου. Πράγματι, για όσον αφορά την ίδρυυση, τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια. Είχαν γίνει κάποτε μικρά συλλογικά έργα, όπως ήταν την ίδρυυση από την Άβρα ή από τις κοινές του Ακροταρίου. Έχουμε τώρα την ίδρυυση από τον Ερήμανθο, που έχει μια δυναμικότητα 2.150 κυβικά μέτρα την ώρα. Έχουμε την ίδρυυση από την τεχνική λίμνη του Πινιού, που έχει μια αντίστοιχη δυναμικότητα. Και έχουμε γενικά, όσον αφορά τα θέματα της ίδρυυσης, θα λέγω ότι έχουν δρομολογηθεί σε ένα καλό επίπεδο στον νόμο. Βέβαια, στις κοινότητες, στα απομακρυσμένα μέρη, υπάρχουν και έργα μικρότερης κλίμακας από υδρομαστεύσεις από πηγές και πάρα πολλές γεωτρήσεις. Για τις γεωτρήσεις θα ήθελα να πω λίγα πράγματα. Στο νομό, εκτός ανατασμού, έχουν αδειοδοτηθεί 1.200 γεωτρήσεις. Πολύ περισσότερες και παρανόμως υπάρχουν μέσα στον ανατασμό. Το θέμα ποιο είναι? Ότι στα πηγάδια και στις γεωτρήσεις του κάπου απαντάται πολύ υψηλό ποσοστό γιατρικών λόγω χρήσης φυτοφαρμάκων και χειροσβάτων. Στις γεωτρήσεις που έχουν βάθος μεγαλύτερο από 50 μέτρα έχουμε πολύ υψηλές συγκεντρώσεις σιδήρου και μαγκανίου, που είναι επιβραβεύεται την ανθρωπινή υγεία. Ενώ στις περιοχές της Λακράντος, στην αρχαία Ανατολία και στο Πελώπιο, τα νερά των γεωτρήσεων έχουν ένα πρόβλημα αμμονίας, επειδή εκεί κάνουν διάθεση στρωμάτων φύλης κάτι. Έτσι έχουν αμμονίες στη συγκεκριμένη περιοχή. Άρα, γενικά, όσον αφορά την ίδρυυση, τα μεγάλα συλλογικά έργα, πάμε καλά. Τι θα πρέπει να φροντίσουμε? Την επάρκεια των φυγών, από εκεί που κάνουμε το κατάλογο. Για την αντιμετώπιση τώρα των αρρωστικών προβλημάτων, ξέρουμε ότι έχει κατασκευαστεί το φράγμα του Πινιού, ένα κομμάτι του φράγμα, έχουμε το φράγμα εκτροπής του Αφιού και βεβαίως στο νομό μας έχουμε ένα σοβαρό, ένα πολύ μεγάλο, εκτεταμένο και αρρωστικό και αποστατιστικό δίκτυο, το οποίο βέβαια διαχειρίζονται ο ΟΕΠ με τους αντίστοιχους ΟΕΠ. Βέβαια, όπως λένε και πάλι νωρίτερα, ο ΟΕΠ έχει φέρει να λύσει μια δύσκολη εξίσωση του ΟΕΠ, γιατί πέρα από τα διαχρονικά προβλήματα των παλιών παραγωγικών συνομιλίας, που είχε ανάγκη από διαρκή συντήρηση και το αρρευτικό δίκτυο και το αποστατιστικό δίκτυο. Έχουμε υψηλό κόστος λειτουργίας των εμπιστοσύνης. Αδυναμία να χρησιμοποιήσουμε το ΟΕΠ. Και να αντιμετωπίσουμε τώρα και τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Είτε αυτό είναι ανοπλία και έχουμε τα προβλήματα που έχουμε θέσει στο πράγμα, είτε είναι καταγγείλες και έχουμε πλημμύρες στον κάπου που έχει τηλεφθεί το ΟΕΠ με τα αποστατιστικά διοστάσεις να καθαρίσουν την περιοχή. Άρα, όλα να αποκριθεί ο Πρόεδρος σε αυτή τη δύσκολη εξίσωση και να δώσει νερό, επαρκές νερό τώρα στους καλλιεργητές που λόγω των υψηλών θερμοκρασιών του πιάνονται και να διατηρήσει τα αποθέματα στο φάρμα του Πινιού, γιατί άμα στερφέψουν στις 15 του Αυγούστου η καταστροφή θα είναι τεράστια. Κύριε Πρόεδρε, τα ίδια προβλήματα ακριβώς αντιμετωπίζαμε και πριν από 25 χρόνια που πετύχουμε στη θέση σας. Και το οικονομικό και δεν υπήρχε να αναπτύσσουμε και είχαμε πρόβλημα αξιοπιστίας να πληρώσουμε τα χρέη και ούτω καθεξής. Και βεβαίως, ίσως κάποιοι από εσάς να θυμούνται ότι τότε έγινε μια μεγάλη προσπάθεια να κάνουμε δύο υδρολεκτικά εργοστάσια, ένα στον Πινιό και ένα στον Αφιό, τα οποία δεν ήταν ο μελετισμό του ΟΕΠ, έτσι ώστε από τα έσοδα αυτά να καλύπτει τα έξοδα των αντιοστασίων και ό,τι περίσσευε να το δίνει στη διαχείριση του δικτύου για να αποκτήσει κάποιο αυτοδυναμία οικονομική, αλλά κυρίως τη δυνατότητα να ανταποκριθεί στις αυξημένες ανάγκες συντήρησης του δικτύου. Γιατί έχουν γίνει πράγματι πάρα πολλές προσπάθειες τα τελευταία χρόνια όσον αφορά τον εξυγχρονισμό του αρρευτικού δικτύου και των αντιοστασίων. Έχει υπάρξει και αυτοματισμό και τηλεματική διαχείριση και εποπτεία κτλ. Όμως το πρόβλημα της συντήρησης είναι
το κυριότερο. Αυτό είναι επιτακτική αναγκητικό να υπάρξει εξυγχρονισμό των έργων, όπως ζήτησε η Υπουργεία Βουλευτής, ότι η υπογειοποίηση του δικτύου είναι από τα σοβαρότερα έργα που πρέπει να γίνει στην περιοχή, γιατί συμβάλλει και στην καλή διαχείριση των αποθεμάτων και στην εξοικονόμηση νερού και στη μείωση του κόστους άρεσης για τους αγρότες, αλλά βελτιώνει και αναπτύσσει και τις καλλιεργητικές πρακτικές μεθόδους με στόχο μια καλύτερη παραγωγή και καλύτερη ποιότητα προϊόντων. Βέβαια, γνωρίζετε όλοι και γι' αυτό εδώ θα μιλήσουμε με την πρόταση της αλήθειας, ότι υπάρχει μια ολόκληρη οδύσσια γύρω από το εξυγχρονισμό των παραδοσιακών δικτύων. Είχε δρομολογηθεί να υπάρξει υπογειοποίηση για τους ΔΟΕΒ Καστούνης, Αμαλιάδας, Αμφαπύργου, Περοπύργου και Επικρατείου. Το 2011 τελειώσαν οι μελέτες, το 2012 έγινε η οριστική μελέτη των ενδιαφερικών έργων, μεσολάβησε η περίοδος της πανδημίας. Το 2017 όλα αυτά τα έργα της υπογειοποίησης εντάχθηκαν στο σχεδιασμό, αλλά το 2019 απεγράφηκαν τα 4 από αυτά και έγινε μόνο η υπογειοποίηση του δικτύου του ΔΟΕΒ Καστούνης. Και γιατί αυτά τα έργα ήταν δύσκολο σε αυτή τη φάση να υλοποιηθούν μέσα στα χρονοδιαγράμματα του συγκεκριμένου προγράμματος. Έτσι, προχωράει στην Καστούνη υπογειοποίηση, το δίκτυο των αναφέρουμε σε λεπτομέρειες. Έχουμε το δυτικό δίκτυο, το ανατολικό δίκτυο της Καστούνη με τα 2 εργοστάσια. Είναι μια καλή προοπτική και θα λύσει αρκετά προβλήματα στη συγκεκριμένη περιοχή. Εκτελούνται και άλλα εργαστικά έργα και το έχουν δρομολογηθεί. Εκτελούνται από την περιφέρεια της Ελλάδας, πολλά έργα, και στον Αμπογγί, στα Καρίες, στα Λεπτανία. Αλλά πρόσφατα διάβασα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ότι υπογράφηκε μια μελέτη συμπληρωματικών έργων στο φράγμα του Ιλιού, που περιλαμβάνει την επέκταση στην Μανολάδα, βελτιώνει τη συνήθεια λειτουργία των έργων του οποίου πάει νερό στην ώρα για να αποκτήσουν και καταστρέμματα, σοβαρές παρεμβάσεις και ελπίζω γρήγορα να υλοποιηθούν. Κατά την άποψή μου, κυρίες και κύριοι, η Ηλία χρειάζεται ένα ολοκληρωμένο και σύγχρονο και ρεαλιστικό και αποστελιστικό δίκτυο. Επιμένω στο αποστελιστικό. Χρειάζεται τη διατήρηση του καθεστώτος αυτοδιαχείρισης του δικτύου. Δηλαδή, το δίκτυο να συνεχίζει να το διαχειρίζεται ο ΟΕΠ και η ΤΟΕΠ. Και βεβαίως χρειάζεται η υλοποίηση έργων ενίσχυσης στη διαθεσμό των έργων. Ποιος είναι ο στόχος? Τον καθορισμό του κόστους άρδευσης αναστρέμα να το καθορίζουν οι χρήστες του έργου, δηλαδή οι αγρότες, μέσα από τους εκπροσώπους τους στο έργο. Να υπάρχει ο κοινωνικός αυτοδιαχειριστικός έλεγχος και να υπάρξει αποκλειστική και ιδιωτικοποίηση στον έργο. Γι' αυτό στην αρχή σας έκανα μία ανάλυση στην ιδιωτικοποίηση και η εμπειρία από τα διεθνή παραδείγματα. Και πρέπει να φτάσουμε σε ένα στάδιο ορθολογικής και βιώσιμης διαχείρισης των νερών στον νομό Ηλίας. Ήδη εκτελούνται έργα 1,6 πέρα από 63 δισεκατομμύρια ευρώ, είναι 21 δισεκατομμύρια τώρα, με αστή, οφειλούνται να αναλαμβάνουν τη διαχείριση για 25 χρόνια. Γι' αυτό έκανα τις επισημάνσεις που ήθελα να κάνω νωρίτερα, θέλω να αποφύγω και οποιαδήποτε πολιτική άλλη μεθόδο. Έχουμε προβλήματα. Πώς θα αντιμετωπίσουν? Παρακολουθήσαν το τελευταίο διάστημα ότι κάνουν πάρα πολλές συσκέψεις. Με υπηρεσιακούς παράγοντες, τον Τυραμόνι, η Επιτροπή Διαχείρισης των Δαντικοπόλων, οι Δήμος, το ΕΠΟ, το ΕΠ και τα λοιπά, να λύσουμε το πρόβλημα. Δεν μπορείτε να λύσετε το πρόβλημα. Όταν δεν έχεις νερό και έχει φτάσει σε αυτή την οριακή κατάσταση, δεν υπάρχουν μέτρα εξοικονόμησης, μέτρα αντίδρασης. Έχει φτάσει στα μη περαιτέρω. Εδώ, στον πίνακα, βλέπετε μια σειρά από μέτρα για να προλάβουμε τις επιπτώσεις ή να αντιμετωπίσουμε τις επιπτώσεις με τον ένα, με τον άλλο τρόπο, με εκπαιδευτείς, με το βράδυ, να εκπαιδεύει το ταξισάρι, 1000 πράγματα. Αυτά είναι τα σχέδια επί χάρτη. Η πράξη είναι πολύ διαφορετική, είναι πολύ πιο σκληρή. Άρα, ακόμη και ας έκανα μια αναφορά ονομαστική για το κάθε μέτρο. Επειδή είμαι άνθρωπος πρακτικός και έχω διαχειριστεί τα ζητήματα του ΟΕΠ,
στο ΕΠ, ξέρω ότι αυτή είναι μια πολύ οριακή κατάσταση. Και ότι αν τη γλιτώσουμε φέτος, δεν θα πρέπει να αφήσουμε να φτάσουμε στο σημείο άλλη χρονιά. Γιατί έχουμε τα προβλήματα, έχουμε και τους γείτονές μας τους Αχαιούς, οι οποίοι έχουν ευθύνη να δικά προβλήματα. Είναι ο κάπως της Δυτικής Ακαΐας που αντιμετωπίζει προβλήματα. Έχει μεγάλο έλλειμμα στο ισοζύγιο του νερού, 20 με 30 εκατομμύρια κυβικά το χρόνο. Ο υδροφόρος ορίζεται λόγω της υπεράτησης, έχει μπει η θάλασσα μέσα και έχει γίνει αμυρός. Έχει κατέβει στάθμη 60 μέτρα κάτω από τη θάλασσα. Ο υδροφόρος έχει μπει η θάλασσα μέσα. Έχουν καταστραφεί οι υδροφόρες. Και βεβαίως και εκεί τα νερά που αντρούνται πιο ψηλά είναι γεμάτα συγκεντρώσεις από θετικά, νητρώτη, θηλυκά κτλ. Αφού είναι κάπως καλλιεργείται συνεχόμενα φυτοφάρμακα κλπ. Τι επιδίωξαν οι γείτονές μας? Να καλύψουν τις αδερφικές τους ανάγκες με επέκταση της αδερφικής διόρυγας του φράγματος του σπιτιού στη δικιά τους περιοχή. Και πέτανε τα επιχειρήματά τους ότι το νερό του σπιτιού γίνεται στη θάλασσα. Ότι φτάνει και υπερκαλύπτει τις αδερφικές ανάγκες της νομοηλίας, ότι περσέμουν 90 εκατομμύρια κυβικά το χρόνο και τους τουλάχιστον κάτι σε κάποιες στον αρχικό σχεδιασμό των έργων υπήρχε το σχέδιο αυτή η διόρυγα να φτάσει μέχρι μας. Αυτά ήταν τα επιχειρήματα. Η αλήθεια όμως για τη διαθεσιμότητα του νερού του πράγματος είναι η κατάσταση που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Αλλά είναι και στην επίσημη απάντηση του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, όταν ετίθεται αυτά τα θέματα, είπε ότι δώσατε την απάντηση σε ερώτηση του βουλευτή Ακαΐας, ότι όταν συνδυάσαμε το φράγμα, υπολογίζαμε να έχουμε 240 έως 250 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού του χρόνου. Δυστυχώς στην πράξη, η ποσότητα είναι πολύ μικρότερη. Η μέση εισρωή είναι 160 εκατομμύρια κυβικά. Και μόνο για τις ανάγκες της υγείας χρειαζόμαστε 180 λόγω και των προβλημάτων που έχουμε απόλυτα νερού. Χρειαζόμαστε 180. Και δεν είναι το Δήμο Σαμαλιάδας επιφέρει για την ίδρυση των δασίων. Άρα, υπό αυτή την έννοια δεν μπορεί να δοθεί νερό. Αν δεν είναι ισχυρό, θα αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, το έργο επέκταση της ελληνικής διόρυγας του Ινιού στην Δυτική Ακαΐα είναι σε μια φάση, προχωράει. Για όσους δεν ξέρετε, η κεντρική αδερφική διόρυγα φτάνει μέχρι την περιοχή ανάμεσα στον Λάπα και στον Αρκιδεώνα. Φτάνει εδώ στο Λαρισό, και από εκεί πέφτει στο Λαρισό από την υπερκίνηση και καταδείγει στον Κρόπο. Στο χρυσό σχήμα βλέπουμε τα 63.000 στρέμματα τα οποία θέλουν να μπλέψουν οι γείτονές μας οι Αχαιοί από τη διόρυγα του ποινιού προς αυτό το σημείο και θα μεταφέρουν σε αυτή την εδώ την περιοχή. Όσον αφορά το ιστορικό τέλος, ξεκίνησε το 2003 στην περιφέρεια της Ελλάδας. Το 2011 ολοκληρώθηκε η μελέτη έτσι ώστε να δοθούν 36 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού στην Ακαΐα για να δέσουν 63.000 στρέμματα. Βέβαια αυτό το έργο χαρακτηρίζεται ως μεγάλο και σύνθετο έργο εθνικού επίπεδου, έχει καταρθεί στο σχεδιασμό του Υπουργείου Οικονομικών και Μεταφορών και προωθούνται οι διαδικασίες δημοκράτησης με προϋπολογισμό 32 εκατομμύρια ευρώ. Αγαπητοί συμπατριώτες, ας υποθέσουμε ότι αυτό το έργο έχει ολοκληρωθεί. Σήμερα έχει κατασκευαστεί. Και οι Αχαιοί, οι αγρότες, θα έχουν προγραμματίσει τις καλλιεργίες τους, θα έχουν πλήρη αντακτικά δικαιώματα για 36 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού και θα καλλιεργούσαν 63.000 στρέμματα. Ο ΟΕ, κύριε Πρόεδρε, λόγω έλλειψης ερεσιμάτων διαθέσιμου νερού στο πράγμα του κοινού, δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί. Το αποτέλεσμα θα ήταν καταστροφικό. Και για τους αγρότες και για το ΟΕ. Αγωγές αποζημίωσης, καταγγελίες, έντονες αντιπαραθέσεις ηλίων Αχαιών και ούτω καθεξής. Συμπέρασμα, όσοι οι λόγοι θα είχαν περίπτωση, έτσι θεωρούσαν τον τρόπο της ηλίας,
θα διαχειρίζονταν τελικά την αποτυχία των αθηνικών σχολείων. Και γιατί είναι αναθεμένο ο σχεδιασμό? Γιατί αυτά τα έργα, τέτοια έργα, πρέπει να βασίζονται σε μια ολοκληρωμένη μελέτη εκτίμησης των διαθέσιμων αποθεμάτων έργου, αλλά και ταυτόχρονα ποια μέτρα θα πρέπει να πάρουν για την προστασία, την βιώσιμη ανάπτυξη και τον εμπλουτισμό μέσα στην υδρογεωλογική λεκάνη. Έτσι ώστε όλοι οι διοικητικοί χρήστες να εξυπηρετούνται και απόσχολα και με επάνηση. Υπάρχει λύση. Υπάρχει άραγε άλλη εναλλακτική λύση δωρότησης που να λύγει και το πρόβλημα της συλλογικής εργασίας, αλλά κυρίως ταυτόχρονα να ενισχύει τη διαθεσιμότητα νερού του θέρματος ποινιού. Βεβαίως υπάρχει. Βεβαίως υπάρχει και είναι δίπλα μας. Απέναντί μας έχουμε την μεγαλύτερη λεκάνη απορροής της Ελλάδας. Έχουμε τον δεύτερο σε μήκος ποταμό της Ελλάδας, τον Αχερό, ο οποίος έχει ένα μήκος 220 χιλιόμετρα. Ξεκινάει από το Μέτσοβο και γίνεται στην Οξιά, στο Ιόνιο. Η απορροή του είναι 7,8 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερό το χρόνο. Η απορροή του. Το ύψος βροχόπτωσης στη λεκάνη απορροής του Αρθιού ξεπερνάει το 1,5 μέτρο. Είναι 1620 χιλιοστά το χρόνο. Και πέφτουν περίπου 9 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού σε αυτή την περίοδο. Όσον αφορά την ποιότητα, εκεί να πω ότι έχει γίνει ολοκληρωμένη μελέτη σε όλο αυτό το επίπεδο της υδρογεωλογικής λεκάνης. Το έχουμε. Και προσωπικά χαρακτηριστικά, η νερό υπάρχει στις λίμνες, στα ποτάμια, στα υπόγεια, αλλά υπάρχει πλήρης εκτίμηση των υδατικών αποθεμάτων και ποιοτικός έλεγχος. Όσον αφορά τον ποιοτικό έλεγχο των νερών που φέρνει ο Θεός, όλα τα δεδομένα των φυσικοχημικών αναλύσεων από το ποτάμι και όσον αφορά τα φυσικοχημικά και όσον αφορά τα βαρέα μέτρα, δεν προέκυψε ότι κάποια τιμή υπερβαίνει τα επιθυμητά όρια. Άρα, η ποιότητα του νερού θεωρείται κατάλληλη για οποιαδήποτε χρήση. Χωρίς κανένα περιορισμό και για πρόσωπο. Και αυτά είναι στοιχεία από την αρμόδια υπηρεσία του Υπουργείου. Η πρότασή μου είναι, και θέλω με ιδιαίτερη προσοχή και στην κυρία Βουλευτή, και στους δημάρχους, και στους πρόεδρους των τοπικών εκλογικών βελτιώσεων, να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή σε αυτή την πρόταση στην μεταφορά νερού με φυσική ροή από την απέναντι ακτή από τον Αχερό για τον Έμινο στην περιοχή της Αχαγιάς. Δηλαδή ένας υποθαλάσσιος αεροπός που απομένει τον Αχερό, το μήκος του είναι 22 χιλιόμετρα, απομένει τον Έμινο είναι 13 μόλις χιλιόμετρα. Και δεν μιλάμε να πάρουμε το νερό που ποτίζουν ή που χρησιμοποιείται για την περιοχή, την προστατευόμενη περιοχή Ραμσάρ που έχει πολλές τροχελιών κτλ. Μιλάμε για το νερό που χύνεται στη θάλασσα, που είναι δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού και με έναν απλό υποθαλάσσιο αγωγό και μάλιστα με ομαλό ανάγλυφο πυθμένα στη συγκεκριμένη περιοχή, μπορεί να έρθει στις ακτές της Δυτικής Αχαγιάς. Και βεβαίως, αφού έρθει στην περιοχή εδώ, αυτή είναι η περιοχή που θα ανέψουν οι Αχαιοί, στη συνέχεια αυτό το δίκτυο να συνδεθεί με τις διόρυγα του ποινιού και έτσι στις περιόδους είτε της πολύ μεγάλης ξηρασίας και ανεμοκτορίας, είτε σε ιδιαίτερα δύσκολες περιόδους όπως η φετινή, αντί το νερό να κινείται, από το φράγμα του ποινιού προς την Αχαγιά, να ακολουθεί ακριβώς την αντίστροφη πορεία, έτσι ώστε και οι Αχαιοί να έχουν προβλήματα και οι Ηλίοι να έχουν γεμάτη πάντα τη διόρυγα για να καλύπτουν τις αρδευτικές τους ανάγκες. Και ταυτόχρονα, σε πάρα πολύ δύσκολες περιοχές της κλίμακας της Αμαντάρας, θα μπορούσε να γίνεται κατά την χειμερινή περίοδο εμπλουτισμός των αποθεμάτων του ποινιού. Εμπλουτισμός των αποθεμάτων του ποινιού. Έτσι ώστε ποτέ ξανά να μην αντιμετωπίσουμε το ίδιο πρόβλημα.
Ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτή τη πρόταση που δεν την παρουσιάζω δημόσια πρώτη φορά, πρώτη φορά στην Ινδία. Την έχω παρουσιάσει στο τεχνικό επιμελητήριο τη Αχαρίας. Πριν από πάρα πολλά χρόνια. Ίσως και σε κάποια άλλα φυλάδια πολιτικού που έχουμε παλαιότερα. Ποιο είναι το πλεονέκτημα? Δεν αποστερεί τους υδάτινους πόρους από όλους τους χρήστες. Θα πάρουμε μόνο το πλεονάζο ζωολογικό νερό που γίνεται στην θάλασσα. Επιλύει οριστικά το πρόβλημα άρδευσης στις Δυτικές Αχαρίες. Δίνει τη δυνατότητα στους ελαιούς να εμπλουτίσουν τον υδροφόρο ήλιο μέσα των ιωτήσεων, το χειμώνα το νερό να το δίνει μέσα στις ιωτήσεις, έτσι ώστε προοδευτικά να αποτεθεί η θάλασσα και να αποκαταστούν τα αποθέματα στους υπόγειους υδροφόρους ορίζοντες. Εξοικονομεί τα διαθέσιμα αποθέματα του ποινιού για την κάλυψη των συνεχώς αυξανόμενων αναγκών άρδευσης και ίδρυυσης της υγείας. Κατά τη χειμερινή περίοδο, όπως είπατε, ανάλογα με τις κλιματολογικές συνθήκες, θα ενισχύει τα διαθέσιμα αποθέματα νερού στο φράγμα του ποινιού, διασφαλίζοντας έτσι πάντα την υπάρκεια διαθεσιμότητας νερού. Και βεβαίως, όταν θα έχουμε λεόνασμα νερού, δίνει τη δυνατότητα να επεκτείνουμε το δίκτυο της άρευσης και στην κομμάτι της υγείας των διαδηλώτων να πάνε από τα κελία, τα κενά κτλ. Της δημοκρασίας. Είναι ένα εύκολο βήμα και ενώ υπήρχε σχεδιασμός για να αρδευτούν εκεί 41.000 τρέφοντα, να πούμε ότι δεν έχει προχωρήσει προς εκεί αυτή η διαδικασία. Και βεβαίως, στο τέλος αυτού, θα μπορούσε το νερό αυτό, οι πηγενικές παροχές, να αξιοποιηθούν για αύξηση της οικειοπαραγωγής σε λιμνοθάλασσες, στο Πετύχη, στον Πρόκοπο και στον Πάγο. Είναι μια πρόταση που το κόστος της είναι πολύ μικρότερο από το κόστος του αριθμού έργου που γίνεται στην Αφρική. Ταυτόχρονα, ακριβώς απέναντι, γιατί το νερό δεν υπάρχει σε πολλές περιοχές, υπάρχει πιο πάνω ο ΑΕΠ της Αφρικής, που έχει και αστασία, που θα μπορούσε να εξηγικά να χρησιμοποιηθούν να έρχεται λόγω τριβών, να υπάρχει μια όθηση ή ένα άλλο μετρικό. Είναι μια πρόταση η οποία μπορεί να εξεταστεί, δεν έχει πολύ μεγάλο κόστος, αλλά έχει μια σοβαρή μεγάλη χρησιμότητα. Λύγει οριστικά το πρόβλημα επάρκειας διαθεσιμότητας νερού για τους ιδίους και για τους αγίους. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Να συγχαρώ τη διοίκηση του Ελληνικού Κέντρου που πήρε την πρωτοβουλία να γίνει αυτή η ημερίδα, που αφορούσε βεβαίως τη διαχείριση των κρατικών χώρων, αλλά σίγουρα σε πλέον και το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, γιατί αφορά τα ζητήματα δεν θα πρέπει να τα βλέπουμε όσο ξέρουμε, αλλά όσο πραγματικά συμβαίνουν με τη νέα πραγματικότητα που βιώνουμε. Όφιλα, όπως είπα, να παρουσιάσω όλες τις απόψεις. Και όσο υπάρχει και ταυτόχρονα να κάνω πολύ συγκεκριμένη πρόταση, υλοποιήσιμη πρόταση, με μακροπρόθεσμη προοπτική αντιμετώπισης των μεγάλων προβλημάτων της Ινδίας. Γιατί στόχος πρέπει να είναι η βιώσιμη ανάπτυξη, που σημαίνει η προστασία της υγείας, των φυσικών πόρων και του περιβάλλοντος. Και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή με την οποία άκουσα. Να ευχαριστήσουμε και εμείς τον κύριο Αρχιλόγου. Ήταν μια πολύ κατατοπιστική παρουσίαση. Οι αρμόδιοι πιστεύω να τα λάβουν σοβαρά υπόψη. Και όποιος έχει κάποιες κατηδίαν ερωτήσεις και ο Φέρνο μπορεί να συνεχίσει να τις κάνει. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία.